Φραμασέλα, το μαέστρο μας τον Τόνι Παταξάκη, τους Cabin 54, τη Σοφία Στρατή, την Κόρνη, τη Βικτόρια, τη Στεφανία Ρίζου, τη Τζέιλι και το παλέτο μας τη Σταυριάνα, την Τατιάνα, τον ένα και μοναδικό Νίνο, τον Ηλία και τον Κυριάκο στον ήχο, το Δήμο στα φώτα, το Φίλιππο στα σκηνικά, την DJ μας την Ελένη Τσολάκη, το καταλαβαίνω, έχεις δίκιο γιατί όλο το βράδυ έτσι είναι, αυτά πληρώνονται, κατάλαβες. Σε αγαπώ πολύ. Πιο πολύ λοιπόν από όλους θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς που ήσασταν κάθε μέρα εδώ, κάθε εβδομάδα, κάθε Παρασκευή και κάθε Σάββατο.